Ο εγκέφαλος είναι όπως ένας υπολογιστής. Ανάλογα τα δεδομένα που του δίνουμε, δρά. Όμως, για να κάνω αυτή την κίνηση, πρέπει να δώσει εντολή ο εγκέφαλος. Για να κλείσω τα μάτια μου, πρέπει να δώσει εντολή ο εγκέφαλος. Ό,τι και να κάνω πρέπει να δώσει εντολή ο εγκέφαλος. Για να αρρωστήσω, πρέπει να δώσει εντολή ο εγκέφαλος. Για να γίνω καλά, πρέπει να δώσει εντολή ο εγκέφαλος. Ανάλογα τα δεδομένα που του δίνουμε, δρά. Για παράδειγμα, αν λέμε συνέχεια ότι δεν είμαστε καλά, ο εγκέφαλος θα δράσει ανάλογα και δεν θα είμαστε καλά. Έχετε ακούσει σίγουρα ότι κάποιος πήγε άναψε μία λαμπάδα στη Μεγαλόχαρη και έγινε καλά. Αυτό που τον έκανε καλά είναι η πίστη του. Η πίστη του δίνει εντολή στον εγκέφαλο να ιάνει το σώμα. Άλλωστε, το είπε και ο Χριστός, η πίστη σου σε έκανε καλά. Η πίστη ενεργοποιεί τον εγκέφαλο, του δίνει εντολή ίασης. Έτσι λειτουργεί το γήινο λογισμικό που έχουμε εμείς, οι γήινοι. Είναι τόσο απλό. Δοκιμάστε το.